Καλησπέρα. Στα επόμενα δύο βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα ρολόι χρησιμοποιώντας το λογισμικό Blender. Κάθε κομμάτι του ρολογιού θα δημιουργηθεί μετά από επεξεργασία ενός απλού σφαιρικού σχήματος. Τα νούμερα της ώρας είναι μια εικόνα bitmap, την οποία θα σας δείξω πώς να εφαρμόζετε στο μοντέλο. Μπορείτε να κατεβάσετε την εν λόγω εικόνα από το link το οποίο βρίσκεται στο description του βίντεο. Στο συγκεκριμένο βίντεο χρησιμοποιώ την έκδοση 2.71 του Blender. Ας αρχίσουμε λοιπόν δημιουργώντας ένα καινούριο project. Πηγαίνουμε στο μενού File, έπειτα στο New και μετά στο Reload Startup Project. Εδώ πέρα βλέπουμε την default σκηνή του Blender, η οποία περιέχει έναν απλό κύβο και μια κάμερα. Μπορούμε εδώ πέρα κάτω δεξιά να δούμε ποια πλήκτρα του ποντικού πατάω αυτή τη στιγμή. Για να επιλέξουμε ένα αντικείμενο, πατάμε το δεξί κλικ του ποντικού μας, όπως επιλέγω αυτή τη στιγμή την κάμερα. Για να πάμε σε κάποιο άλλο αντικείμενο, μπορούμε να επιλέξουμε πάλι το αντικείμενο αυτό πατώντας το δεξί κλικ. Για να περιηγηθούμε γύρω από το αντικείμενο αυτό, κρατάμε απλά πατημένο το μεσαίο κουμπί του ποντικού μας. Για να πάμε πάνω, κάτω, αριστερά, δεξιά, κάνουμε το ίδιο απλά πατώντας το Shift. Για zoom κάνουμε ένα απλό scroll. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα δεν θα χρειαστούμε καθόλου αυτό το κύβο, οπότε για να το διαγράψουμε πατάμε X και μετά Delete. Στο κέντρο της σκηνής μπορείτε να δείτε τον 3D cursor, ο οποίος είναι αυτός εδώ ο διακεκομένος κύκλος. Μπορεί να αλλάξει κάνοντας αριστερό κλικ οπουδήποτε στη σκηνή. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα όμως, οτιδήποτε δημιουργήσω θα είναι κεντραρισμένο στο κέντρο της σκηνής. Οπότε για να το επαναφέρετε πατάτε Shift και C. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, στο συγκεκριμένο παράδειγμα θα χρησιμοποιήσουμε μόνο σφαιρικά σχήματα. Για να δημιουργήσουμε λοιπόν το πρώτο μας σφαιρικό σχήμα, πηγαίνουμε αριστερά στο μενού Create και πατάμε UV Sphere. Για να δούμε την μπροστινή όψη της σφαίρας, πατάμε το κουμπί 1 από το Numpad. Γενικά, για να δούμε τις διάφορες όψεις του επιλεγμένου αντικειμένου, πατάμε αριθμούς οι οποίοι βρίσκονται πάνω στο Numpad. Ή διαφορετικά, μπορούμε να πάμε στο μενού View, το οποίο βρίσκεται στο κάτω αριστερό μέρος της οθόνης. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το αντικείμενό μας σε perspective mode, δηλαδή το βλέπουμε σε τρεις διαστάσεις. Αν θέλουμε να το δούμε σε δύο διαστάσεις, πατάμε το κουμπί 5 από το Numpad και πηγαίνουμε σε orthographic mode. Για να κεντράρουμε τη σφαίρα, πατάμε το πλήκτρο Shift και ταυτόχρονα το κεντρικό κουμπί του ποντικού. Στη συνέχεια κάνουμε scroll για zoom. Για να περιστρέψουμε τη σφαίρα τώρα, πατάμε το πλήκτρο R και κουνάμε το ποντίκι. Τώρα βλέπουμε πως δεν είναι περιορισμένη η περιστροφή σε κάποιον άξονα. Για να το κάνουμε αυτό, πατάμε το πλήκτρο Χ και περιορίζουμε την περιστροφή στον άξονα το Χ. Θα μπορούσαμε τώρα να περιστρέψουμε απλά τη σφαίρα έτσι με το ποντίκι. Αν έχουμε στο μυαλό μας όμως κάποιο συγκεκριμένο αριθμό μοιρών που θα θέλαμε να γίνει περιστροφή, απλά πατάμε τον αριθμό αυτό και μετά πατάμε Enter. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, απλά πατάμε 90 και μετά Enter. Πατάμε το κουμπί 3 στο Numpad για να δούμε τη δεξιά πλευρά του αντικειμένου. Στη συνέχεια, πατώντας το πλήκτρο Shift και το κεντρικό κουμπί του ποντικού, κεντράρουμε το αντικείμενο στην οθόνη μας. Προκειμένου να μπορέσουμε να επεξεργαστούμε το αντικείμενό μας, πρέπει να πάμε σε Edit Mode. Αυτό το κάνουμε εδώ. Πατάμε εδώ και μετά πατάμε σε αυτόν εδώ τον άσπρο κύκλο και πατάμε Wireframe. Στο συγκεκριμένο mode, όταν κάποιες κορυφές ή επιφάνειες είναι επιλεγμένες, χρωματίζονται με πορτοκαλί χρώμα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, μπορούμε να καταλάβουμε πως όλη η σφαίρα είναι επιλεγμένη. Για να κάνουμε επιλογή ή αποεπιλογή της σφαίρας, πατάμε Α. Πατάμε Α μερικές φορές για να σιγουρευτούμε πως δεν έχουμε επιλέξει απολύτως τίποτα. Στη συνέχεια, πατάμε το πλήκτρο Β για να κάνουμε ένα δικό μας selection. Έπειτα επιλέγουμε αυτές εδώ τις κορυφές. Προσοχή! Οι επιλεγμένες περιοχές είναι μετά την τρίτη στήλη από το κέντρο. 1, 2, 3. Είναι και η τρίτη στήλη μέσα. Για να αντιγράψουμε την επιλογή μας, πατάμε Shift και D. Όπως βλέπουμε, το αντίγραφο κινείται μαζί με το ποντίκι.
Για να περιορίσουμε την κίνηση στον άξονα το ψ, πατάμε το Y. Πηγαίνουμε λοιπόν το αντίγραφό μας λίγο αριστερά από τη σφαίρα και πατάμε αριστερό κλικ. Αυτό το αντίγραφο θα χρησιμοποιήσουμε για να δημιουργήσουμε την γυάλινη πρόσωψη του ρολογιού. Για να δώσουμε στο Blender να καταλάβει πως είναι ένα καινούριο αντικείμενο, πατάμε το πλήκτρο P και μετά Selection. Για να πλατείνουμε τώρα λίγο την πρόσωψη, πηγαίνουμε πίσω σε Object Mode και με δεξί κλικ επιλέγουμε το αντικείμενο της πρόσωψης. Έπειτα πατάμε S και βλέπουμε πως μπορούμε τώρα να συσμικρύνουμε ή να μεγαλώσουμε το αντικείμενό μας. Περιορίζουμε τη συσμίκρυνση στον άξονα το ψ πατώντας το Y και στη συνέχεια πατάμε 0,4 και Enter. Μετά πιάνουμε το πράσινο βελάκι προς τα αριστερά και το πηγαίνουμε κάπου εδώ. Έπειτα γυρνάμε σε Solid Mode. Πατώντας το κεντρικό πλήκτρο του ποντικού μπορούμε να δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Βλέπουμε πως η επιφάνεια της πρόσωψης δεν είναι τόσο ομαλή, οπότε πηγαίνουμε στο Tab Tools αριστερά και στη συνέχεια πατάμε το κουμπί Smooth. Για περισσότερη εξομάλυνση θα μπορούσαμε να προσθέσουμε έναν Object Modifier. Στη συγκεκριμένη περίπτωση πηγαίνουμε στο κουμπί που μοιάζει σαν γαλλικό κλειδί και πατάμε το κουμπί Add Modifier. Έπειτα επιλέγουμε Solidify. Εδώ στην επιλογή Thickness βάζουμε 0,1. Για περισσότερη λεπτομέρεια θα χρειαστεί να βάλουμε έναν ακόμα modifier, ο οποίος λέγεται Subdivision Surface. Εδώ στην επιλογή Views και Render βάζουμε την τιμή 3. Τώρα έρθει η ώρα να ορίσουμε από τι υλικό είναι φτιαγμένη η πρόσωψή μας. Πηγαίνουμε λοιπόν στο κουμπί Materials, εδώ πέρα, και πατάμε το κουμπί New. Κάθε renderer διαχειρίζεται διαφορετικά τα materials. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τον Cycles Renderer. Οπότε πηγαίνουμε εδώ και πατάμε Cycles Renderer. Στη συνέχεια πατάμε στο κουμπί Use Nodes. Στην επιλογή Surface αλλάζουμε το Diffuse σε Glass. Τώρα έχουμε τελειώσει με την πρόσωψη του ρολογιού μας. Πατάμε λοιπόν το κουμπί 3 στο numpad για να δούμε τη δεξιά πλευρά του αντικειμένου. Κάνουμε κλικ στο πράσινο βελάκι και το σέρνουμε προς τα δεξιά για να φύγει προς το παρόν από τη μέση. Τώρα έρθει η ώρα να δημιουργήσουμε το αντικείμενο στο οποίο θα εμφανίζονται οι αριθμοί μας. Κάνουμε λοιπόν δεξί κλικ στην κεντρική μας σφαίρα και μετά πάμε στο Edit Mode. Εδώ πέρα γυρνάμε πίσω στο Wireframe και πατάμε Β για να επιλέξουμε κορυφές. Εδώ, όπως και πριν, επιλέγουμε κάποιες από τις κορυφές από τα αριστερά. Προσοχή όμως, εδώ δεν επιλέγουμε την τέταρτη στήλη. Τώρα, όπως και πριν, θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα αντίγραφο. Πατάμε λοιπόν Shift και D. Όπως βλέπουμε, το αντίγραφο κινείται μαζί με το ποντίκι μας. Για να περιορίσουμε την κίνηση, πατάμε Y. Το πηγαίνουμε λίγο αριστερά και πατάμε αριστερό κλικ. Για να δώσουμε στο Blender να καταλάβει πως πρόκειται για ένα διαφορετικό αντικείμενο, πατάμε το κουμπί P και μετά Selection. Στην περίπτωση μας θέλουμε να ισοπεδώσουμε το συγκεκριμένο αντικείμενο. Οπότε πηγαίνουμε πίσω στο Object Mode και πίσω στο Solid Mode. Κάνουμε δεξί κλικ στο αντικείμενο. Πατάμε S και μετά Y για να το περιορίσουμε στον άξονα του ψ. Πατάμε 0 και μετά Enter. Τώρα προφανώς δεν μπορούμε να το δούμε γιατί έχει πάει στο κέντρο της οθόνης μας, οπότε πατάμε στο πράσινο βελάκι και το πηγαίνουμε λίγο αριστερά. Έπειτα πατάμε 1 στο numpad και πηγαίνουμε στην εμπρός όψη του αντικειμένου. Στη συνέχεια θα προσπαθήσουμε να προσθέσουμε την εικόνα των αριθμών, που δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια PNG εικόνα, η οποία έχει τους αριθμούς 12, 3, 6 και 9 στις ανάλογες θέσεις. Πηγαίνουμε λοιπόν στο Materials και πατάμε New. Εδώ αφήνουμε το Diffuse ως έχει και πηγαίνουμε δίπλα από το άσπρο χρώμα, πατάμε αυτό εδώ το κουμπί
και εδώ επιλέγουμε Image Texture. Μετά πατάμε το κουμπί Open και στο παράθυρο αυτό επιλέγουμε πού βρίσκεται η εικόνα μας. Επιλέγουμε την εικόνα και πατάμε Open Image. Τώρα σιγουρευόμαστε πως έχουμε επιλέξει το αντικείμενό μας και πως είμαστε στο Object Mode και στη συνέχεια πατάμε εδώ και μετά UV Editing. Κάτω αριστερά, στο αριστερό πάνελ, πατάμε εδώ και μετά εδώ πέρα, στο όνομα της εικόνας. Και βλέπουμε πως έχει φορτώσει η εικόνα μας. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στο δεξί πάνελ. Βλέπουμε ότι είναι όντως επιλεγμένο το αντικείμενο που θέλουμε. Και μετά πηγαίνουμε στο Edit Mode. Τώρα πατάμε Α για να επιλέξουμε το αντικείμενο. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στο Mesh, UV Unwrap και μετά Unwrap. Πηγαίνουμε στον άσπρο κύκλο και αλλάζουμε το Solid σε Texture. Γυρνάμε πίσω στο Default View και πάλι αλλάζουμε το Solid σε Texture. Τώρα βλέπουμε πως η κατεύθυνση των αριθμών δεν είναι σωστή. Πηγαίνουμε λοιπόν στο Front View με το 1. Μετά πηγαίνουμε στο Object Mode. Πατάμε R και με το ποντίκι μας προσπαθούμε να διορθώσουμε σωστά τους αριθμούς. Τώρα, ως τελευταίο κομμάτι αυτού του βίντεο, θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε το κύριο μέρος του ρολογιού. Πατάμε 3 για να δούμε το δεξιό view του κυρίου μέρους και μετά πατάμε δεξί κλικ στη μεγάλη σφαίρα. Πηγαίνουμε Edit Mode και Wireframe, όπως κάνουμε σε όλα τα προηγούμενα. Πατάμε Β και κάνουμε το ίδιο ακριβώς selection με πριν. Προσοχή και πάλι, η τρίτη στήλη δεν είναι μέσα στο selection. Εδώ, αντί για Shift και D, πατάμε απλά S για να κάνουμε Scale, μετά Y για να περιορίσουμε στον άξονα το ψ και μετά 0 και Enter. Έπειτα, παίρνουμε το πράσινο βέλος και το τοποθετούμε κάπου εδώ. Πατάμε Α για Deselect. Στη συνέχεια, πατάμε Β για μία ακόμα επιλογή. Αυτή τη φορά θα επιλέξουμε από το δεξί μέρος της σφαίρας. Επιλέγουμε σχεδόν όλο το δεξί ημισφαίριο, χωρίς όμως την πρώτη στήλη. Πατάμε και εδώ S και Y για περιορισμό στον άξονα του ψ. Έπειτα 0 και Enter, όπως και πριν. Παίρνουμε το πράσινο βελάκι και το βάζουμε κάπου εδώ. Αυτή είναι η πίσω μεριά του ρολογιού. Επιστρέφουμε στο Object Mode και στο Solid Mode και με το κεντρικό πλήκτρο του ποντικού βλέπουμε τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Υπενθυμίζω, για να δούμε τους αριθμούς πηγαίνουμε εδώ και από Solid πηγαίνουμε σε Texture. Θέλουμε τώρα να λιάνουμε λίγο το κυρίως μέρος. Πηγαίνουμε στο Tools και μετά στο Smooth. Για περισσότερη λίανση, όπως και πριν, θα βάλουμε έναν ακόμα modifier. Πηγαίνουμε Add Modifier και Subdivision Surface. Εδώ, όπως και πριν, βάζουμε 3 και 3 στο Views και Render ανάλογα. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στο Material. Πατάμε New και στο Surface πηγαίνουμε στο Mix Shader. Για το πρώτο shader βάζουμε Diffuse. Στη συνέχεια, στο δεύτερο shader βάζουμε Glossy. Εδώ πατάμε στο άσπρο χρώμα και επιλέγουμε κάτι μπλε. Αν θέλετε να έχετε ακριβώς το ίδιο με μένα, πατήστε στην επιλογή Hex αυτά τα νούμερα. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στο χρώμα του δεύτερου shader, κάνουμε αντιγραφή το χρώμα που έχουμε στο Hex του πρώτου shader
και επικόλληση στο hex του δεύτερου shader. Οπότε και τα δύο είναι το ίδιο χρώμα. Βάζουμε το roughness 0 προκειμένου να είναι πιο γυαλιστερό το χρώμα και το mix γύρω στο 0,2. Επειδή θα χρησιμοποιήσουμε ξανά αυτό το χρώμα, θα ήταν καλό να του δώσουμε ένα όνομα. Οπότε πηγαίνουμε εδώ και γράφουμε blue. Τώρα μπορούμε να βάλουμε τους αριθμούς στη θέση τους. Κάνουμε δεξί κλικ στο αντικείμενο των αριθμών, μετά κλικ στο πράσινο βελάκι και τοποθετούμε το αντικείμενο έτσι ώστε να ακουμπάει ίσα ίσα το αντικείμενο του κύριου ρολογιού. Τώρα θα ήταν ένα καλό σημείο να αποθηκεύσουμε το project μας. Πηγαίνουμε λοιπόν File και μετά Save As. Επιλέγουμε την τοποθεσία στην οποία θέλουμε να το αποθηκεύσουμε και βάζουμε ένα όνομα. π.χ. Clock Tutorial. Στη συνέχεια πατάμε Save as Blend File. Κάπου εδώ τελειώνει το πρώτο μέρος του οδηγού αυτού. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα δούμε λίγα ακόμα materials, τους δείκτες και τα κουδούνια του ρολογιού και λίγο φωτισμό. Γεια σας!